Από το ηρωικό όχι της κυβέρνησης του Νίκου Αναστασιάδη στο τελικό ναι του ξεπουλήματος της Κύπρου με ένα δραματικό διάγγελμα του ίδιου του Προέδρου. Φίλες και φίλοι, συμμερίζομαι απόλυτα τα δυσάρεστα αισθήματα που προκαλεί μια δύσκολη και οδυνηρή απόφαση. Γι' αυτό και συνεχίζω να δίνω τη μάχη προκειμένου οι αποφάσεις του Eurogroup να διαφοροποιηθούν τις επόμενες ώρες, έτσι που να περιοριστούν οι επιπτώσεις ιδιαίτερα στους μικροκαταθέτες. Το παιχνίδι που στήθηκε πίσω από τις πλάτες των Κυπρίων δεν ήταν αυθόρμητο και ασχεδίαστο. Το αδελφό κόμμα της Άγγελα Μέρκελ, δεν το λέμε εμείς, εκείνη το λέει, ήταν το κόμμα του Νίκου Αναστασιάδη. Το κόμμα που φαίνεται πως εξ αρχής είχε τη στήριξη της Γερμανίας. Γιατί άραγε? Ο λαός ξεχνά ποιος είναι ο Νίκος Αναστασιάδης και τι έκανε για την πατρίδα του την Κύπρο για να του αξίζει το αξίωμα του Προέδρου. Ποιος είναι ο άνθρωπος που υπέκυψε και καλά στις πιέσεις και παρέδωσε την πατρίδα του για το καλό της. Ποιος είναι αυτός που μέσα σε μια νύχτα ξεπούλησε την Κύπρο. Στα φοιτητικά του χρόνια ο Νίκος Αναστασιάδης ήταν ενεργός τέλεχος της Νεολαίας Ένωσης Κέντρου του Γεώργιου Παπανδρέου. Το 1973 ο Νίκος Αναστασιάδης, σύμφωνα με τη φωτογραφία ντοκουμέντο και τις εφημερίδες της εποχής, ήταν ο δικηγόρος που υπεράσπισε τα καθάρματα της παραστρατιωτικής Εθνικής Οργάνωσης Κυπρίων Αγωνιστών Β, που πήγαιναν να καταδικαστούν για τους άπειρους φόνους και τις αδικίες που διέπραξαν. Το 1981 εκλέχτηκε για πρώτη φορά βουλευτής. Να απορρίψεις το σχέδιο ενών. Σε καλώ να μπεις στις 24 του Απριλίου ένα δυνατό όχι. Σε καλώ να υπερασπιστείς το δίκαιο, την αξιοπρέπεια και την ιστορία. Δεν αποκρύβω πόσο απογοητεύτηκα όταν παρακολουθούσα τον Πρόεδρο να δαιμονοποιεί τη μια μετά την άλλη τις πρόνοιες του σχεδίου προκειμένου να καταλήξει σε μια από πολλού προηλυμένη απόφαση. Εν καιρό Τάσου Παπαδόπουλου ήρθε και το σχέδιο Ανάν. Το 76% του λαού το απέρριπτε. Στο υπόλοιπο 24% άνοικε μεταξύ άλλων και ο Νίκος Αναστασιάδης. Και όμως ο λαός της Κύπρου 2 μήνες αργότερα του χαρίζει μια μεγάλη εκλογική νίκη στις ευρωεκλογές του 2004. Η αντίστροφη μέτρηση όμως έχει αρχίσει. Έχω πείσμα και είμαι έτοιμος να αγωνιστώ με όλες μου τις δυνάμεις. Έχω πείσμα και αιμονή στον διάλογο και στην εθνική συνεννόηση. Έχω πίστη πως όλοι μαζί μπορούμε και θα το κατορθώσουμε να φέρουμε την Κύπρο που μας αξίζει. Λίγο αργότερα παροτρύνει τους βουλευτές να ξεπουλήσουν χωρίς έλεος ό,τι κατέχει και δεν κατέχει ο κυπριακός λαός. Προτείνει κατάργηση των εθνικών εορτών και θέσπιση μουσουλμανικών εορτών. Καμία αναφορά σε εθνικούς αγώνες ή ιστορικά γεγονότα που έχουν σχέση με το έθνος ή την εθνική υπερηφάνεια στα σχολεία. Κατάργηση εθνικού ύμνου και της ελληνικής σημαίας και θέσπιση νέων κοινών συμβόλων. Νέα σημαία με χρώματα το μπλε και το κόκκινο. Μπλε που παραπέμπει στους Έλληνες και το κόκκινο στους Τούρκους. Επίσης, ο Νίκος Αναστασιάδης αποτέλεσε τον πρώτο Ελληνοκύπριο ηγέτη κόμματος που επισκέφτηκε την Τουρκία για να μιλήσει στο συνέδριο του νέου Οθωμανικού κόμματος του Ερντογάν. Πίσω ακριβώς από το κεφάλι του αναγράφεται η φράση «Όλα για την Τουρκία». Μπορεί ο Νίκος Αναστασιάδης να είπε ένα τυπικό όχι για το ξεπούλημα της Κύπρου που έγινε ναι στη συνέχεια. Ωστόσο στο βιογραφικό του έχει καταγράψει ούκο λίγα ναι καθ' όλη τη διάρκεια της πολιτικής του δράσης. Ναι σε συνάντηση με τον Έρογλου και ναι στο να ξεχάσουν οι Κύπροι και οι Έλληνες το παρελθόν τους. Ναι σε αιτήματα φιλίας από Τούρκους στο Facebook στην προσωπική του σελίδα.
Ναι στο ότι οι Τουρκοκύπριοι είναι αδέρφια μας. Ναι στο Χριστόφια. Ναι στο εθνοκτόνο μνημόνιο για την Ελλάδα. Ναι στο μνημόνιο για την Κύπρο. Δικαίως λοιπόν ονομάστηκε ο Σαμαράς της Κύπρου ή αλλιώς ο κύριος ναι σε όλα.